Σωτήρης Λίβας, καθηγητής διεθνών σχέσεων στο Ιόνιο Πανεπιστήμιο και συγγραφέας σήμερα στο News Hub. Κύριε Λίβα, καλώς ορίσατε στο News Hub. Καλώς σας βρήκα. Κύριε Λίβα, θέλουμε ιδιαίτερο που μιλώ μαζί σου, Κώστα. Ευχαριστώ πολύ, Σωτήρη. Κύριε Λίβα, η στροφή που έκανε ο Ερντογάν είναι ένας τακτικός ελιγμός ή στρατηγική επιλογή, γιατί είδαμε ένα άλλο Ερντογάν στην Σύνοδο Κορυφής του ΝΑΤΟ στο Βιλνίους. Θα μου επιτρέψετε ελαφρώς να διαφοροποιηθώ από αυτό το οποίο λέγεται συχνά και το οποίο εμφανίζεται, το είδα και σήμερα σε πολλές εφημερίδες, σε πολλά ειδογραφικά, ας πούμε, web sites κτλ., ότι είναι μια στροφή του Ερντογάν. Δεν είναι στροφή Ερντογάν. Αυτό το οποίο εμείς δεν μπορούμε να αντιληφθούμε ακριβώς είναι ότι τα πάντα στην πραγματικότητα χωρούν σε αυτό το πλαίσιο της πολιτικής, δηλαδή στο πλαίσιο της πολιτικής που έχει χαράξει και ακολουθεί ο Ερντογάν. Και αυτό το πλαίσιο είναι ακριβώς ένα πλαίσιο εξισορρόπησης αντιθέτων. Είναι ένας ισορροπιστής ο Ερντογάν, αυτή είναι η εξωτερική πολιτική του εδώ και αρκετά χρόνια και είναι μια πολιτική η οποία ακριβώς θέτει την Τουρκία στο μέσο. Στο μέσο, εκεί που συναντιούνται οι Δύσεις με την Ανατολή, εκεί που συναντιέται για παράδειγμα η Ρωσία με τον ΝΑΤΟ, εκεί ακριβώς βρίσκεται ο Ερντογάν να διαπραγματεύεται, να μπορεί να κάνει νεγκόσιο μεταξύ διαφορετικών και αντιτιθέμενων πόλων και πάντοτε να αναδεικνύει την Τουρκία σε αυτό το οποίο πιστεύει και ο ίδιος ο Ερντογάν και βρίσκεται γερά αγκιστρωμένο στο φαντασιακό του μέσο Τούρκο, δηλαδή ότι η Τουρκία είναι μια μεγάλη αυτοκρατορική δύναμη η οποία πρέπει να επανέλθει στο προσκήνιο της παγκόσμιας πολιτικής. Άρα λοιπόν έχουμε να κάνουμε ένα τακτικό ελιγμό που πολλοί λένε ένας από τους βασικούς λόγους, θα αναλύσουν και τους υπόλοιπους στη συνέχεια, είναι η οικονομία. Ότι αυτή τη στιγμή και λόγω των προβλημάτων που έχει στην οικονομία ο Ερντογάν αλλά και λόγω του σεισμού έχει ανάγκη από ζεστό χρήμα και από ό,τι φαίνεται, από ό,τι συζητιέται ο κύκλος, ας πούμε, που έκανε στις αραβικές χώρες δεν έφερε τα κατάλληλα αποτελέσματα. Συζητιέται αυτό, αλλά συζητιέται και το αντίθετό του, δηλαδή ότι έχουμε αρκετές συμφωνίες με τα Ηνωμένα Αραβικά Εμμυράτα, με τη Σαουδική Αραβία, ύψους γύρω στα 12 δισεκατομμύρια. Αυτό το οποίο πρέπει όμως να καταλάβουμε είναι ότι τίποτα στην πραγματικότητα από αυτά τα οποία κάνει ο Ερντογάν δεν τα κάνει εξαναγκασμένος, δεν το κάνει από μια υποχρέωση να σώσει την Τουρκία από την κακή της ή πολύ κακή της οικονομική κατάσταση. Άλλωστε, αν συνέβαινε αυτό, θα έχει αλλάξει αυτή την οικονομική πολιτική εδώ και πολύ καιρό. Αυτό το οποίο ήθελε και θέλει και μέσα από την οικονομική του πολιτική είναι, λέω και πάλι, να στηρίξει τα αυτοκρατορικά όνειρα της Τουρκίας, να αναδείξει την Τουρκία σε μια μεγάλη δύναμη. Εννοείται ότι γι' αυτό χρειάζονται χρήματα. Εννοείται ότι έχει δώσει μια υπόσχεση γενικώς και αορίστως ότι θα αλλάξει η οικονομική πολιτική, βάζοντας μάλιστα τον ΣΥΜΣΕΚ στη θέση του προηγούμενου Υπουργού Οικονομικών. Όμως αυτό στην πραγματικότητα δεν φαίνεται στην πράξη. Δηλαδή αυτή η αλλαγή της οικονομικής πολιτικής. Και δεν θα κάνει τίποτα το οποίο να διακυβεύει ουσιαστικά την ανεξαρτησία των αποφάσεων. Άρα δεν πρέπει να περιμένουμε ποτέ την Τουρκία να σεθεί στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο ή να ζητήσει σαν παρίας χρήματα από τη Δύση. Αυτό δεν πρέπει να το περιμένουμε. Και δεν πρέπει επίσης να έχουμε την ψευδαίσθηση ότι εξαιτίας των οικονομικών της προβλημάτων η Τουρκία θα αλλάξει και πολιτική, δηλαδή θα γίνει πιο ενδοτική ή θα γίνει πιο υπάκουη σε αυτά τα οποία θέλει η Δύση. Αυτό δεν πρέπει να το περιμένουμε. Δεν είναι λάθος δηλαδή να το περιμένουμε. Ναι, κατανοητό. Το μακρύ δόρυ της τουρκικής αεροπορίας είναι τα F-16. Λόγος γίνεται πολύ ότι τέλος πάντων αυτή η αλλαγή στάσης και μάλιστα είχε και ένα φοβερό στυλ και είχε και πειθό, αν δηλαδή κάποιος δεν ήξερε τα πράγματα μεταξύ των δύο χωρών, ότι οι παραβιάσεις δεν γίνονται, ας πούμε, από τα F-16. Ήταν εκπληκτικός ο τρόπος, αλλά εν πάση περιπτώσει το μακρύ δόρυ της τουρκικής αεροπορίας είναι τα F-16. Ένας λόγος που υπολογίζουν ότι κάνει αυτή τη στροφή είναι τα F-16 που ευελπιστεί τώρα να τα πάρει, ειδικά μετά που έριξε τον άσο της, που είχε στο μανίκι για την ένταξη της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ. Θα με επιτρέψει ένα σχόλιο, είναι δύο διαφορετικά πράγματα και ένα τρίτο σχόλιο μάλλον μετά. Το τρίτο σχόλιο έχει να κάνει με αυτό που είπε σε σχέση με τον τρόπο, αλλά αυτό θα το συζητήσουμε μετά. Αυτό που έχει σημασία και πρέπει να γνωρίζουμε είναι ότι στην πραγματικότητα είναι δύο διαφορετικά πράγματα μεταξύ τους. Η αγορά των F-16
η οποία δεν έχει φτάσει ακόμα στη Γερουσία και δεν θα πάει ακόμα στη Γερουσία, δηλαδή δεν θα φύγει από το Αμερικανικό Υπουργείο Εξωτερικών για να πάει στη Γερουσία, σε σχέση με το άλλο, το οποίο είναι στην πραγματικότητα η αναβάθμιση των ήδη αποκτημένων από την Τουρκία F-16 και ουσιαστικά μια αναβάθμιση που έχει σχέση με το λογισμικό του και με τη χρήση του ραντάρ. Αυτά είναι στην πραγματικότητα που έχει ζητήσει η Τουρκία και αυτά είναι τα οποία θα πάνε και το θέμα στη Γερουσία των ανταλλακτικών, έτσι, γιατί και το θέμα των ανταλλακτικών, ναι, ακριβώς, και θέμα που είναι πολύ σημαντικό, πάρα πολύ σημαντικό. Αλλά και τα δύο αυτά ζητήματα, δηλαδή στην πραγματικότητα και η κύρωση της συμφωνίας, η αποδοχή δηλαδή της ένταξης της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ, και το άλλο που έχει σχέση δηλαδή με την αμερικανική αποδοχή του αιτήματος της Τουρκίας, δεν έχουν γίνει αποδεκτά. Δηλαδή είναι κάτι το οποίο αυτή τη στιγμή υπάρχει στο τραπέζι, δεν έχουν πάει στο Κοινοβούλιο. Στο Κοινοβούλιο θα πάει τον Οκτώβριο η ένταξη της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ, όπως αντιστοίχως βεβαίως και όλα αυτά θα συζητηθούν και στην Αμερική πάλι τον Οκτώβριο. Άρα έχουμε μία κατάσταση στην οποία δύο μέρη έχουν ψηλοϋποσχεθεί το ένα στο άλλο μέρος κάποια πράγματα, αλλά αυτά ακόμα δεν τα έχουμε δει. Και μέχρι τότε το σύριαλ θα έχει πολλά επεισόδια. Τώρα, σε σχέση με αυτό που είπε, αγαπητή Κώστα, προηγουμένως, σε σχέση με το ύφος, υπάρχουν πάρα πολλά τα οποία μπορούμε να συζητήσουμε και να αναλύσουμε σε σχέση με το ύφος του Ερντογάν. Ακόμα και αυτό το οποίο εθεάθη από πάρα πολλούς και έγινε ένας αποσυμβολισμός ότι ήταν μια ιδιαίτερα θερμή χειραψία μεταξύ του Ερντογάν και του Μητσοτάκη, θα μπορούσε κάποιος άλλος να το ερμηνεύσει και σε μια μορφή συγκατάβασης, αυτοκρατορικής και σουλτανικής συγκατάβασης, του να βάλει το χέρι, το δεξί πάνω από το χέρι του Μητσοτάκη. Είναι κάτι το οποίο το συνηθίζει ο Ερντογάν. Όλο αυτό βγάζει μια μορφή, έτσι, συγκατάβασης και αποδοχής κάποιων πραγμάτων, τα οποία εντάσσονται σε μια αυτοκρατορική, στην πραγματικότητα σουλτανική νοοτροπία που προβάλλει ο Ερντογάν. Επειδή θέλω να μείνουμε λίγο στα F-16, ακόμα και καλή εξέλιξη να έχουν, καταρχήν και εσύ αλλά και αρκετοί άλλοι συναδελφοί σου που έβλεπαν με πολύ μετριοπάθεια και σοβαρότητα το θέμα, δεν έτρεξαν ούτε να πούν ότι δεν θα τα πάρει ποτέ, ούτε θα τα πάρει την ίδια μέρα. Έλεγαν ότι εδώ είναι business. Και το μόνο, ας πούμε, θυμάμαι δηλαδή και από παλιές συνεντεύξεις που έχουμε κάνει, ότι το μόνο που μπορεί να πετύχει η ελληνική διπλωματία είναι απλά να καθυστερήσει αυτή τη διαδικασία και στο ενδιάμεσο του χρόνου να τρέξει τα εξοπλιστικά τα δικά της Ελλάδα. Ακριβώς. Σχέση με τα F-35 κτλ. Ναι, είναι ένα θέμα. Δεν μπορούμε να το αποφύγουμε αυτό. Δεν μπορούμε να το αποφύγουμε. Την ίδια στιγμή βεβαίως βλέπουμε ότι υπάρχει γενικότερα μια νοοτροπία στην Ελλάδα ότι κάποια στιγμή πιστεύουμε ότι κάποια στιγμή η Δύση θα ξυπνήσει σε σχέση με την Τουρκία. Αυτό είναι ένας λανθασμένος τρόπος ανάγνωσης. Και πιστεύω βεβαίως ότι ο λανθασμένος τρόπος ανάγνωσης που υπάρχει από το κοινό, από την ελληνική κοινωνία, είναι κάτι που εγκυμονεί έντονους κινδύνους. Γιατί όταν πιστεύεις ότι κάποια στιγμή η Δύση θα ξυπνήσει μέσα ολικά και θα καταλάβει το παιχνίδι της Τουρκίας, ότι η Τουρκία είναι αυτό που ήταν πάντα. Δηλαδή, πραγματικά, ένας επιδέξιος, για να μην πω τη λέξη επιτίδιος, ουδέτερος. Μια χώρα, ένας παράγοντας που μπορεί να παίξει και με τη Ρωσία και με την Κίνα και με την Ισραήλ και με την Αίγυπτο και με τα Ηνωμένα Αραβικά Εμμυράτα και με τη Δύση. Και το κάνει αυτό συνεχώς. Αυτό λοιπόν δεν πρόκειται να συμβεί ποτέ. Και δεν πρέπει να περιμένουμε αυτό το ξύπνημα της Δύσης. Αυτό είναι ένα μεγάλο λάθος. Στο ίδιο θέμα τώρα, αν υποθέσουμε ότι τα πράγματα παίρνουν την ορθή οδό κατά τους πολλούς έτσι, που παρακολουθούν τις διεθνείς σχέσεις και γίνει χέρι με χέρι, γιατί όπως είπες τώρα είμαστε σε επίπεδο υποσχέσεων, χέρι με χέρι δηλαδή η ένταξη της η κύρωση της απόφασης της Σουηδίας να μπει στο ΝΑΤΟ και να απελευθερωθεί και το θέμα των F-16, αυτό όπως και να έχει θα πάρει το λιγότερο 3 με 4 χρόνια για να ολοκληρωθεί. Η Τουρκία τώρα θα κάνει το καλό παιδί ενώ είναι ταραξία στην περιοχή τόσα χρόνια. Όχι, δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Αυτό είναι το οποίο λέω και πάλι, το συνδέω με αυτό που είπα προηγουμένως, δηλαδή ότι δεν έχουμε κάποια στροφή της Τουρκίας. Και αυτό το συνδέω βεβαίως με αυτό το οποίο δυστυχώς εμφανίζεται σαν μια πολύ μεγάλη, ένας άνεμος αισιοδοξίας, θετικής αισιοδοξίας, ωραίο και με κάποια αναμονή, ας πούμε, στις ελληνοτουρκικές σχέσεις, ότι είναι μια νέα
ένα νέο στάδιο σε ελληνοτουρκικές σχέσεις, είναι μια νέα κατάσταση σε ελληνοτουρκικές σχέσεις. Φυσικά δεν πρέπει να περιμένουμε κάτι τέτοιο από την Τουρκία. Φυσικά όλο αυτό το νέο πνεύμα, ας πούμε, σε ελληνοτουρκικές σχέσεις συνδέεται με τι. Με το γεγονός ότι δεν είχαμε προκλήσεις κατά τη διάρκεια των. Λίγο μετά τους σεισμούς και κατά τη διάρκεια των εκλογών. Αν το κοιτάξουμε, είχαμε προκλήσεις. Είχαμε αρκετές λεκτικές προκλήσεις. Αυτό που δεν είχαμε υπερπτήσεις ή δεν είχαμε τέτοια πράγματα πολύ έντονα. Ναι, αυτό το είχαμε. Okay. Αλλά αυτό δεν αλλάζει τίποτα. Και δεν αλλάζει τίποτα γιατί στην πραγματικότητα λέω και πάλι ότι η Τουρκία μπορεί να το κάνει αυτό, όπως μπορεί να κάνει και το αντίθετό της, το αντίθετό του πολύ απότομα. Χωρίς κανένα λόγο. Δεν έχει αλλάξει τίποτα σε ελληνοτουρκικές σχέσεις και αυτό το νέο πνεύμα ας μου επιτραπεί να μην το αποδεχθώ και να μην το δέχομαι ότι συμβαίνει, γιατί δεν υπάρχει κάποιος λόγος να συμβαίνει. Δεν έχει αλλάξει κάτι δηλαδή στην Τουρκία, ούτε εσωτερικά ούτε εξωτερικά. Οπότε είμαστε σταθερά στο άρμα του ευρασιανισμού, του εθνικισμού και του ισλαμισμού, όπως έχει τόσα χρόνια έτσι με τον Αριστεί. Αλλά κάτι ακόμα θέλω να πεις πάνω σε αυτό ως προς τον τακτικό ελιγμό και τη συμπεριφορά. Μία δήλωση που ενδεχομένως πέρασε τα ψηλά, δεν συζητήθηκε πολύ, του Ερντογάν πριν από την σύνοδο του ΝΑΤΟ, που είπε ότι η Ουκρανία δικαιούται να μπει στο ΝΑΤΟ, αυτό ουσιαστικά ήταν μια πισόπλατη μαχαιριά στον δεν φίλο είναι έτσι ακριβώς. Ναι, δεν είναι έτσι ακριβώς και πρέπει αυτό να συνδυαστεί και να συσχετιστεί με το ότι, αν μου επιτρέπεις, ναι. Πάλι είναι ακριβώς στο ίδιο πνεύμα, το οποίο εμείς δεν μπορούμε να το καταλάβουμε. Δηλαδή εμείς πιστεύουμε ότι πρέπει να είσαι ή Α ή Β. Όταν είσαι δυτικός, είσαι δυτικός. Όταν είσαι ανατολικός, είσαι ανατολικός. Η Τουρκία δεν είναι έτσι. Η Τουρκία, λέω και πάλι, έχει τη δυνατότητα μέσα από μια σειρά παραγόντων που δεν μπορούμε να τις αναλύσουμε εδώ πέρα να παίζει αυτό που λέμε διπλό ή τριπλό παιχνίδι, χωρίς όμως να έχει και να δίνει αυτή την αίσθηση της προδοσίας προς τους δυτικούς αντίστοιχα ή τους ανατολικούς. Μπορεί να παίζει ένα πολύτροπο, πολυπαραγοντικό παιχνίδι, το οποίο της επιτρέπεται να το παίζει. Για διάφορους πάλι λόγους που δεν χρειάζεται να τους αναλύσουμε εδώ. Δηλαδή, την ίδια στιγμή που είπε αυτό το πράγμα σε σχέση με την ένταξη της Ουκρανίας, το οποίο ήταν κάτι το οποίο θα μπορούσε να πει, γιατί δεν υπάρχει χρονοδιάγραμμα ένταξης της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ. Οπότε είναι μια δήλωση η οποία μπορεί να γίνει και δεν έχει στην πραγματικότητα καμία αυτό που λέμε ένομη συνέπεια. Τίποτα απολύτως. Την ίδια στιγμή λοιπόν που το είπε αυτό, προγραμματίστηκε η συνάντηση με τον Πούτιν, δεν την ανέβαλε ή δεν την ανέστειλε την επίσκεψη στην Τουρκία ο Πούτιν, με τον οποίο έχει άριστες σχέσεις. Και βεβαίως η δήλωση περί ένταξης πιθανής κάποια στιγμή στο μέλλον της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ συνδυάστηκε και συνδέθηκε από τον ίδιο τον Ερντογάν με το ότι αυτή η ένταξη δεν πρέπει να στρέφεται κατά κανενός τρίτου. Άρα στην πραγματικότητα ο Ερντογάν βάζει προϋποθέσεις, βάζει όρους, όπως το έκανε και σε σχέση με άλλο θέμα με την Σουηδία, η οποία αναγκάστηκε να αλλάξει μέχρι και το σύνταγμά της για να μπορέσει να πείσει τον Ερντογάν. Είναι αυτό που λέω πολλές φορές, το έχω πει, ότι η Τουρκία έχει την δυνατότητα να επανανοηματοδοτεί τα πάντα, να θέτει όρους σε σχέση με ονόματα. Δεν πρέπει να λέγεται στενό Δαγανλίον ή Τσανάκαλε, ας πούμε, να λέγεται Turkish Straits. Μπορεί να το κάνει αυτό το πράγμα. Βεβαίως, κάποια πράγματα δεν έχουν ιδιαίτερη σημασία. Το δέχομαι αυτό. Όμως, σε ένα συνολικό επίπεδο, αυτή η προσπάθεια της Τουρκίας να αλλάξει το νόημα, να αλλάξει την έννοια σε λέξεις, σε νοήματα, στο τι είναι τρομοκρατία, τι είναι ανθρώπινα δικαιώματα, τι είναι ιμπεριαλισμός, αν πρέπει να βγει η Κύπρος ή όχι, το όνομα της Κύπρου από χάρτες του ΝΑΤΟ, όλα αυτά έχουν τη σημασία τους. Έχουν πολύ μεγάλη σημασία γιατί ακριβώς δείχνουν την προσπάθεια της Τουρκίας, που δεν είναι πια προσπάθεια, αλλά έχει εκδηλωθεί, να αλλάξει τα πάντα. Το λέω αυτό, Σωτήρη, γιατί φαντάζομαι θα το έχεις εντοπίσει και εσείς στην αρθρογραφία. Πολλοί συνέδεσαν, ας πούμε, το ότι ο πρόεδρος Πούτιν έχει κολλήσει και αυτό το blitzkrieg που έλεγε και η επιχείρηση εβδομάδων κοντεύει να κλείσει 2 χρόνια. Και πολλοί έσπευσαν να το συνδέσουν στο ότι αφού η Ρωσία
έχει κολλήσει στην Ουκρανία, έχει βαλτώσει εκεί, ενδεχομένως ο Ερντογάν να προσπαθεί να βγει. Το απάντησες όμως. Είναι πάλι λάθος αυτό. Ο Ερντογάν δεν θα θυσιάσει τον Πούτιν, γιατί η Ρωσία συνδυάζεται και συνδέεται στις αυτοκρατορικές, στην πραγματικότητα επιδιώξεις της Τουρκίας, με άλλα πράγματα, συνδέεται με την Κίνα, που εννοείται ότι η Τουρκία θέλει να είναι ο πιο έμπιστος, μέσα αγωγικά, ατζέντης της Κίνας στην περιοχή. Αυτό είναι ένα. Επίσης, συνδέεται και συνδυάζεται και με την προσπάθεια προσέγγισης της Συρίας από τη μεριά της Τουρκίας, που είναι εξαιρετικά σημαντικό. Εξαιρετικά σημαντικό και σε σχέση με το κουρδικό και σε σχέση βεβαίως με το τεράστιο πρόβλημα το προσφυγικό, το οποίο έχει δεσμευθεί να λύσει ο Ερντογάν. Να πάμε τώρα στα δικά μας. Ο Πρωθυπουργός εκεί διακήρυξε τη μόνη διαφορά που έχουμε, το θέμα της ΑΟΡ και της υφαλοκρηπίδας, και μίλησε για το Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης. Και θέλω να μου πεις, δέχτηκε πολύ μεγάλη κριτική για το ότι χρησιμοποίησε τη λέξη υποχώρηση. Είμαστε έτοιμοι να κάνουμε υποχωρήσεις, και γι' αυτό δέχτηκε μεγάλη κριτική. Μπορεί, ας πούμε, ο κορυφαίος διαπραγματευτής, ας πούμε, της χώρας, που είναι ο Πρωθυπουργός, να ξεκινάει με αυτή τη λέξη? Είναι ένα πρόβλημα αυτό. Είναι ένα πρόβλημα το οποίο έχει σχέση και με την κατανόηση. Δηλαδή, είναι σαν να δίνει το νόημα ότι είσαι έτοιμος να κάνεις βήμα πίσω για πολλά πράγματα, ενώ το έχουν παρατηρήσει κι άλλοι. Εδώ μιλάνε για γεωπολιτικά προβλήματα, ενώ εδώ το θέμα είναι νομικό. Έτσι δεν είναι? Είναι μια διαφορά η οποία πρέπει με συνυποσχετικό να πάει στο Διεθνές Δικαστήριο. Ναι. Προφανώς την έννοια των υποχωρήσεων δεν την συνέδεε με την προσφυγή στη Χάγη, γιατί η Χάγη είναι νομικά ζητήματα τα οποία έχουν συγκεκριμένο αντικείμενο, δηλαδή ουσιαστικά την υφαλοκρηπίδα, τον ορισμό της υφαλοκρηπίδας. Άρα δεν μπορούμε να συζητήσουμε για υποχωρήσεις εκεί. Μπορεί να συζητήσουμε για υποχωρήσεις και να συζητήσει ο Πρωθυπουργός για υποχωρήσεις σε άλλα αντικείμενα και σε άλλα θέματα, αλλά όχι σε σχέση με τη Χάγη. Η λέξη υποχώρηση ίσως να ήταν λάθος. Ίσως να έχει επίσης ένα συγκεκριμένο στόχο από την πλευρά του Πρωθυπουργού. Όμως όλα αυτά έχουν σχέση και με την εκπαίδευση της κοινωνίας, δηλαδή με το πώς η κοινωνία θα το αντιμετωπίσει αυτό το θέμα και πώς το βλέπει το θέμα. Άρα το να πεις ξαφνικά ότι είμαστε απελευθερωμένοι και ο Ερντογάν και εγώ από τις προεκλογικές μας ανησυχίες και μπορούμε πλέον να συζητήσουμε πιο ελεύθερα σε σχέση με το ότι πλέον δεν χρειάζεται να χρησιμοποιήσουμε την εξωτερική πολιτική για εσωτερική κατανάλωση, αυτό πάλι είναι ένα ζήτημα το οποίο σηκώνει πολύ νερό. Γιατί είναι πολύ διαφορετική η κατάσταση στην Τουρκία από την κατάσταση στην Ελλάδα. Και αυτό δείχνει μία νοοτροπία, ότι δεν καταλαβαίνεις ή δείχνει στην κοινωνία ότι δεν καταλαβαίνεις ότι είναι τελείως διαφορετική εσωτερική κατάσταση στην Τουρκία από την Ελλάδα. Δηλαδή στην Ελλάδα έχουμε μια δημοκρατία. Με τις ελλείψεις, με τα κενά της, με τα προβλήματά της, με τις προκλήσεις της. Ναι. Στην Τουρκία δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Και αυτό πρέπει να γίνει κατανοητό. Και δεν μπορούμε να συζητάμε με αυτόν τον τρόπο για τις προεκλογικές ανησυχίες από τις οποίες τώρα είναι απελευθερωμένος ο Ερντογάν. Γιατί τέτοιου είδους προεκλογικές ανησυχίες ουδέποτε είχε ο Ερντογάν. Ναι. Και αυτό είναι δεδομένο για μένα. Πάντως, αρκετοί μέσα στην κριτική που δέχτηκε ο Πρωθυπουργός είναι ότι ενδεχομένως να προετοιμάζει και την κοινή γνώμη για κάτι το οποίο υπάρχει μέσα στα σχέδια. Κοιτάξτε, εδώ θα μου επιτρέψει, Κώστα, να επιμείνω πάλι στο εξής. Ότι από τη μία πλευρά, τις τελευταίες μέρες έχουμε εκτεθεί σε αρκετές θεωρίες, οι οποίες αγγίζουν πολλές φορές ακόμα και το σύνομο συλλογικό. Όμως δεν είναι ευθύνη της κοινωνίας αυτό στην πραγματικότητα. Αυτό είναι πάντοτε ευθύνη της πολιτικής ηγεσίας. Δηλαδή, όταν στην πραγματικότητα αφήνεις χώρο για να αναπτυχθούν τέτοιου είδους θεωρίες ή θεωρήσεις, ακόμα και συνωμοσιολογικές, δεν είναι ευθύνη της κοινωνίας, είναι ευθύνη κυρίως της πολιτικής ηγεσίας. Είναι ένα λάθος αυτό. Δεν μπορεί να αφήνεις τον κόσμο να πιστεύει το οτιδήποτε ή να αρχίζει να σκέφτεται ότι έχουμε χάσει το Αιγαίο ή να μιλάει για πρέσπες στο Αιγαίο κτλ. Αυτό είναι ευθύνη δική σου. Εσύ πρέπει λοιπόν ως υπεύθυνη πολιτική ηγεσία να οδηγήσεις αντίστοιχα τον κόσμο
να τον διδάξεις, να τον καθησυχάσεις, να του δείξεις τι ακριβώς υπάρχει, ακόμα και σε αυτό το πλαίσιο των μυστικών συνομιλιών, που εννοείται, εντάξει, στη διπλωματία υπάρχει ένα τέτοιο στοιχείο, προφανώς. Αλλά συγχρόνως όμως πρέπει να υπάρχει και αυτή η αντιμετώπιση αυτής της ανησυχίας, που στην Ελλάδα υπάρχει και εννοείται ότι είναι και λογική. Μάλιστα. Σωτήρης Λίβας, με όλη τη δύναμη της ανάλυσης. Σωτήρη, θα ήθελα να σε ευχαριστήσω δερμά για την παρουσία σου εδώ στο News Hub και να ανανεώσουμε το ραντεβού, γιατί σίγουρα δεν θα πλήξουμε για τις επόμενες μέρες. Όχι, όχι, καθόλου, καθόλου, καθόλου. Όποτε θέλετε, αγαπητέ Κώστα, είμαι στη διάθεσή σου. Σε ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ.